Δεύτερη επιστολή Πέτρου. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The second epistle of Peter from the Holy Bible's New Testament, Stephanos, 1550 edition, in Koine Greek. Σιμεών Πέτρος, δούλος και Απόστολος Ιησού Χριστού, της ισότιμον ημίν λαχούσιν πίστην, εν δικαιοσύνη του Θεού ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού. Χάρις ημίν και ειρήνη πληθυνθείη, εν επιγνώση του Θεού και Ιησού, του Κυρίου ημών. Ως πάντα ημίν της Θείας δυνάμεως αυτού, τα προς ζωήν και ευσέβειαν δεδορημένης, για της επιγνώσεως του καλέσαντος ημάς διαδόξης και αρετής, διόν τα μέγιστα ημίν και τίμια επαγγέλματα δεδόρητε, ή να δια τούτον γέννηστε Θείας κοινωνή φύσεως, αποφύγοντες της εν κόσμο εν επιθυμία φθοράς. Και αυτό τούτο δε σπουδήν πάσαν παρισυνέγκατες, επιχορηγήσατε εν την πίστη ημών την αρετή, εν δε τη αρετή την γνώσιν, εν δε τη γνώση την εγκράτεια, εν δε τη εγκράτεια την υπομονήν, εν δε τη υπομονή την ευσέβειαν, εν δε τη ευσέβεια την φιλαδελφίαν, εν δε τη φιλαδελφία την αγάπην. Ταύτα γαρ ημίν υπάρχοντα και πλεονάζοντα, ουκ αργούς ουδέ άκαρπους καθίστησιν, εις τούν Κυρίου ημών Ιησού Χριστού επίγνωσιν. Ο γαρ μη παρέστην ταύτα, τυφλώσεστην, μοιοπάζων, λίθιν λαβών του καθαρισμού των μπάλε αυτού αμαρτιών. Δυο, μάλλον αδελφοί, σπουδάσατε βεβαίαν ημών την κλίσιν και εκλογήν ποιήστε. Ταύτα γαρ ποιούντες, ου μη πτέσετε ποτέ. Ούτως γαρ πλουσίως επιχορηγηθήσετε ημίν η είσοδος εις την αιωνίον βασιλείαν του Κυρίου ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού. Δυο, ουκ αμελήσω ημάς, αΐ υπομιμνίσκην περί τούτων, και περ ειδότας, και εστηριγμένους εν τη παρούσια αληθεία. Δίκαιον δε ηγούμε, εφόσον ημί εν τούτο το σκηνώματι διαγείρην ημάς εν υπομνήσει. Ιδώς ότι ταχυνή εστίν η απόθεση του σκηνώματός μου, καθώς και ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός εδήλωσεν μη. Σπουδάσω δε και εκάστοτε έχειν ημάς μετά την εμήν έξοδον την τούτον μνήμην ποιήστε. Ούγαρ σε σοφισμένης μύθης εξακολουθήσαντες εγνωρίσαμεν ημίν την του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού δύναμην και παρουσίαν, αλλά επόπτε γεννηθέντες της εκείνου μεγαλειότητος. Λαβών γαρ παρά Θεού Πατρός τιμήν και δόξαν, φωνής εν εχθήσεις αυτό τιάσδε υπό της μεγαλοπρεπούς δόξης. Ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός, εις όν εγώ ευδόκησα. Και ταύτην την φωνήν ημείς οικούσαμεν εξ ουρανού ενεχθήσαν,
συν αυτοόντες εν το όρη το Αγίο, και έχομεν βεβαιότερον των προφητικών λόγων, ο καλώς ποιείτε προσέχοντες, ως λίγνο φαίνοντι εν αιχμηρό τόπο, έως σου ημέρα διαβγάσει και φωσφόρος ανατείλει εν τες καρδίες ημών. Τούτο πρώτον γινώσκοντες, ότι πάσα προφητεία γραφής ιδίας επιλύσεως ου γίνεται. Ούγαρ θελήματι ανθρώπου εινέχθη ποτέ προφητεία, αλλά υπό πνεύματος Αγίου φερόμενοι ελάλησαν οι Άγιοι Θεού άνθρωποι. Κεφάλαιο δεύτερο. Εγένοντο δε και ψευδοπροφήτε εν το λαό, ως και νημήν έσονται ψευδοδιδάσκαλοι, ήτινες παρισάξουσιν αιρέσεις απολίας, και τον αγοράσαντα αυτούς δεσπότην αρνούμενοι, επάγονται σε αυτής ταχυνήν απώλειαν. Και πολλοί εξακολουθήσουσιν αυτόν τες απολίες, διούς η οδός της αληθείας βλασφημηθήσεται, και εν πλεονεξία πλαστής λόγης ημάς εμπορεύσονται, εις το κρίμα έκπαλε ου καργεί, και η απώλεια αυτών ου νηστάζει. Ή γάρ ο Θεός αγγέλων αμαρτησάντων ουκ εφίσατο, αλλά σειρές ζώβου ταρταρώσας παρέδοκεν εις κρίσιν τετηρημένους, και αρχαίου κόσμου ουκ εφίσατο, αλλά όγδον Νόε δικαιοσύνης κήρυκα εφύλαξεν, κατακλυσμόν κόσμο ασεβών επάξας, και πόλης Σοδόμων και Γομόρας τεφρώσας, καταστροφή κατέκρινεν, υπόδειγμα μελλόντων ασεβήν τεθικός, και δίκαιον Λότ καταπονούμενον υπό της των αθέσμων εν ασελγία αναστροφής ερίσατο. Βλέμματι γάρ και ακοή ο δίκαιος, εγκατοικών εν αυτής ημέραν εξ ημέρας, ψυχήν δικαίαν ανόμης έργης ευασάνιζεν. Είδεν Κύριος ευσεβής εκ πειρασμού ρίεσθε, αδίκους δε εις ημέραν κρίσεως κολαζομένους τυρήν. Μάλιστα δε τους οποίς ο σαρκός εν επιθυμία μιασμού πορευομένους και κυριότητος καταφρονούντας, τολμητέ, αφθάδης, δόξας ου τρέμουσιν, βλασφημούντες, όπου άγγελοι ισχύει και δυνάμει μίζωνες όντες, ου φέρουσιν κατ' αυτόν παρακυρίο βλάσφημον κρίσιν. Ούτι δε ως άλογα ζώα φυσικά γεγεννημένα εις άλωσιν και φθοράν, ενείς αγνοούσιν βλασφημούντες, εν τη φθορά αυτών καταφθαρίσονται, κομιούμενοι μισθών αδικίας, ειδονήν ηγούμενοι την εν ημέρα τρυφήν, σπήλοι και μόμοι εντρυφώντες εν τες απάτες αυτών, συνευοχούμενοι ημίν, οφθαλμούς έχοντες μεστούς μιχαλίδος και ακαταπαύστους αμαρτίας, τελεάζοντες ψυχάς αστηρίκτους, καρδίαν γεγυμνασμένην πλεονεξίες έχοντες, κατάρας τέκνα, καταλείποντες την ευθείαν οδόν επλανήθησαν, εξακολουθήσαντες τη οδό του Βαλαάμ του Βοσόρ, ως μισθόν αδικίας ηγάπησιν.
έλεγξη δε έσχεν ιδίας παρανομίας, υποζύγιον άφωνον, εν ανθρώπου φωνή φθεγξάμενον, εκόλλησεν την του προφήτου παραφρονίαν. Ούτι εισήν πηγέ άνυδρη, νεφέλε υπολέλαπος ελαυνόμενε, εις ο ζώβος του σκότους, εις αιώνα τετήρητε. Υπέρογκα γάρ ματαιότητος φθεγγόμενοι, δελεάζουσιν εν επιθυμίες σαρκός ασελγίες, τους όντως αποφύγοντας τους εν πλάνη αναστρεφομένους. Ελευθερίαν αυτής επαγγελόμενοι, αυτοί δούλοι υπάρχοντες της φθοράς, ο γαρ της ηττείτε τούτο και δε δούλωτε, ή γαρ αποφύγοντες τα μοιάσματα του κόσμου, εν επιγνώση του Κυρίου και Σωτήρος Ιησού Χριστού, τούτης δε πάλιν εμπλακέντες ηττώνται. Γέγονε αυτής τα έσκατα χείρονα των πρώτων. Κρίτον γαρ ειν αυτής, μη επεγνωκένε την οδόν της δικαιοσύνης, ή επιγνούσιν επιστρέψε εκ της παραδοθήσης αυτής Αγίας εντολής. Συμβέβηκεν δε αυτής το της αληθούς παροιμίας, κίον επιστρέψας επί το ιδίον εξέραμα, και εις λουσαμένη εις κύλισμα βορβόρου. Κεφάλαιο τρίτο. Ταύτην ήδη αγαπητοί, Δευτέρα ημίν γράφω επιστολήν, εν για γύρω ημών εν υπομνήσει την ειλικρινή διάνοια. Μνηστήνε των προηρημένων ρημάτων υπό των Αγίων Προφητών και της των Αποστόλων ημών εντολής του Κυρίου και Σωτήρος, τούτο πρώτον γινώσκοντες, ότι ελεύσονται επεσχάτου των ημερών, εμπέκτε κατά τα ιδίας αυτών επιθυμίας πορευόμενοι, και λέγοντες πού εστίν η επαγγελία της παρουσίας αυτού. Αφείς γάρ οι πατέρες εκοιμήθησαν, πάντα ούτως διαμένει απ' αρχής κτίσεως. Λανθάνει γάρ αυτούς τούτο θέλοντας, ότι ουρανοί ήσαν έκπαλε, και γη εξ ύδατος και διύδατος συναισθώσα το του Θεού λόγο, διόν ο τότε κόσμος ύδατη κατακλειστής απόλετο. Οι δε νυν ουρανοί και η γη αυτού λόγω τεθησαυρισμένοι εισήν πυρή, τηρούμενοι εις ημέραν κρίσεως και απολίας των ασεβών ανθρώπων. Εν δε τούτο μη λανθανέτω ημάς, αγαπητοί, ότι μια ημέρα παρακυρίο ως 1000 έτη και 1000 έτη ως ημέρα μία. Ου βραδύνει ο Κύριος της επαγγελίας, ως τινές βραδύτητα ηγούνται, αλλά μακροθυμεί εις ημάς, μη βουλόμενος τινάς απολέσθε, αλλά πάντας εις μετάνοιαν χωρίσε. Ήξι δε η ημέρα Κυρίου ως κλέπτης εν νυχτή, εν ή οι ουρανοί ρησιδών παρελεύσονται, στοιχεία δε καυσούμενα αληθίσονται, και γη και τα εν αυτή έργα κατακαήσετε. Τούτον ουν πάντων λιωμένων, ποταπούς δι υπάρχειν ημάς, εν αγίες αναστροφές και ευσεβίες, προσδοκώντας και εσπεύδοντας την παρουσία της του Θεού ημέρας, διήν ουρανοί πυρούμενοι λυθίσονται και στοιχεία καυσούμενα τίκεται,
καινούς δε ουρανούς και γην και νυν, κατά το επάγγελμα αυτού προσδοκόμεν, εν εις δικαιοσύνη κατοικεί. Δυο, αγαπητοί, ταύτα προσδοκώντες, σπουδάσατε άσπηλοι και άμωμοι αυτό ευρεθήνε εν ειρήνη, και την του Κυρίου ημών μακροθυμίαν σωτηρίαν ηγείστε, καθώς και ο αγαπητός ημών αδελφός Παύλος κατά την αυτό δοθήσαν σοφίαν έγραψεν ημίν, ως και εν πάσες τες επιστολές λαλών εν αυτές περί τούτων, εν εις εστίν δυσνόητατινά, οι αμαθείς και αστήρικτοι στρεβλούσιν, ως και τας λοιπάς γραφάς προς την ιδίαν αυτών απώλειαν. Ημείς ούν, αγαπητοί, προγινώσκοντες, φυλάσσεστε, ή να μη τι των αθέσμων πλάνη συναπαχθέντες, εκπέσετε του ιδίου στηριγμού. Αυξάνετε δε εν χάριτη και γνώση του Κυρίου ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού. Αυτό η δόξα και νυν και εις ημέραν αιώνος. Αμήν. End of the second epistle of Peter from the Holy Bible Stephanos, 1550 edition. Τέλος της δεύτερης επιστολής Πέτρου της Καινής Διαθήκης στα αρχαία ελληνικά.